Σε αυτή την παρουσίαση θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα, από πάρα πολλές σκοπιές, επιστημονικά, ηθικά, φιλοσοφικά, για τον ασθενή με όγκο προχωρημένου σταδίου ή αλλιώς τελικού σταδίου, όπως ενδεχομένως να έχετε ακούσει. Τι πρέπει να κάνω αν είμαι αυτός ο ασθενής, αν είμαι η οικογένεια η οποία θα πρέπει να περιθάλψει έναν τέτοιο ασθενή. Καταρχάς, τι είναι ο όγκος προχωρημένου σταδίου? Μιλάμε για όγκο υψηλής κακοήθειας, ένα κακό όγκο με μεγάλη επέκταση, μεγάλος δηλαδή σε μέγεθος, με πολλές μεταστάσεις, με κακή πρόγνωση, με λίγους μήνες ζωής, λίγα χρόνια ζωής, και μπορεί να είναι όγκος εγκεφάλου, σπονδυλικής, πνεύμων, εντέρων, μαλακών, μορίων, ή μπορεί να είναι ένας όγκος εγκεφάλου σπονδυλικής, ο οποίος έχει έρθει σαν μετάσταση από κάποιο άλλο όργανο. Εμείς στην ενδοχειρουργική κυρίως μιλάμε για όγκους εγκεφάλου και σπονδυλικής στήλης, λιγότερο σπάνια, ως μεταστάσεις ή σαν πρωτοπαθούς όγκους. Τα σημαντικά θέματα λοιπόν που προκύπτουν είναι η ηθική, η φιλοσοφία, η ιατρική, η επιστήμη και το όφελος που προσφέρουμε στους ασθενείς. Πολύ μεγάλα ερωτήματα αυτά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο κάποιος να βρει το σωστό τρόπο να αντιμετωπίσει έναν τέτοιο ασθενή, γιατί πάρα πολλές φορές ή κάνουμε πάρα πολλά ή και κάποιες άλλες φορές κάνουμε πάρα πολύ λίγα. Τα βασικά στοιχεία είναι τα ποσοστά επιβίωσης, τα ποσοστά λειτουργικής επιβίωσης, τα οποία τι είναι? Μας λένε ένα ποσοστό, έχεις τόσο το 100 πιθανότητα να ζήσεις ή έχεις τόσο το 100 πιθανότητα να ζήσεις λειτουργικός, δηλαδή δεν μπορεί να κάνεις πράγματα, να περπατάς, να μιλάς, να τρως κτλ. Αυτά είναι απλά νούμερα χωρίς ιδιαίτερη χρηστικότητα. Και τι εννοούμε με αυτό? Ότι αν μας πούνε ότι έχεις 2% πιθανότητα να ζήσεις, δεν ξέρουμε αν εμείς θα είμαστε αυτό το 2% ή μπορεί να είμαστε το υπόλοιπο 98%. Η άλλη πληροφορία που πολλές φορές μας δίνουν είναι η μέση επιβίωση σε μήνες ή χρόνια και η μέση επιβίωση λειτουργικά σε μήνες ή χρόνια. Τι σημαίνει αυτό? Μας λένε ότι θα ζήσεις 6 μήνες συνολικά και ας πούμε ότι θα μας πούνε ότι θα ζήσεις 2 μήνες λειτουργικά. Δηλαδή τους 2 μήνες από αυτούς τους 6 θα μπορείς να τρως, να μιλάς, να περπατάς κτλ. Έχει ίσως κάποια μεγαλύτερη χρηστικότητα, αλλά εν πάση περιπτώσει πάλι μιλάμε για νούμερα. Γιατί μπορώ εγώ η μέση επιβίωση να είναι 3 μήνες, εγώ να ζήσω 103 μήνες. Η μέση επιβίωση να είναι 50 μήνες και εγώ να ζήσω 1 μήνα. Άρα υπάρχει μια μεγάλη διακύμανση στην πραγματική τελική επιβίωση. Και φυσικά μιλάνε πολύ για ποιότητα ζωής και ποιοτικά χρόνια ζωής. Τα ποιοτικά χρόνια ζωής έχουν νόημα όταν κάνουμε αξιολόγηση κόστους. Γιατί σκεφτείτε ότι τα ποιοτικά χρόνια ζωής τι σημαίνει? Έχουμε έναν ασθενή διασωληνωμένο σε κόμμα που δεν κάνει πολλά πράγματα και λέμε πόσο έζησε 10 χρόνια σε αυτή την κατάσταση. Ας υποθέτουμε ότι αυτή η κατάσταση είναι το 10% της πλήρης ποιότητας ζωής, άρα λέμε εμείς 10% επί 10, ένα χρόνο. Άρα λέμε ότι κέρδισε ένα χρόνο ποιοτικό ζωής ο ασθενής, που δεν είναι αλήθεια, γιατί σκεφτείτε ότι ήταν 10 χρόνια σε κόμμα. Άρα είναι δύσκολο σαν ασθενείς να μπορέσουμε να καταλάβουμε επακριβώς τι σημαίνει ποιότητα ζωής και ποιοτικά χρόνια ζωής. Αυτά ανήκουν περισσότερο σε ερευνητικούς σκοπούς και δεν θα πρέπει να τα λαμβάνουμε υπόψη. Πάλι φυσικά είναι απλά νούμερα χωρίς μεγάλη αξία, γιατί αν μας πει κάποιος ότι με αυτό το χειρουργείο θα κερδίσω 2 ποιοτικά χρόνια ζωής, δεν ξέρω αν θα είναι 2 χρόνια με 100% ποιότητα ζωής, αν θα είναι 2 χρόνια, 10 χρόνια με 20% ποιότητα ζωής, και δεν ξέρω φυσικά εν τέλει σε περίπτωση που δεν είμαστε στο μέσο όρο. Μπορεί εγώ να ζήσω 20 χρόνια ποιοτικά ή 0 χρόνια ποιοτικά, να πεθάνω αμέσως. Άρα επομένως όλα αυτά είναι απλά νούμερα χωρίς ιδιαίτερη χρηστικότητα. Έχει νόημα το χειρουργείο? Να, μια ερώτηση η οποία όντως έχει νόημα για τους ασθενείς. Πρώτον, θα πρέπει να ξέρουμε ποιος είναι ο στόχος του χειρουργείου. Είναι να ζήσει ο ασθενής, είναι να ζήσει καλά ο ασθενής, είναι να μπορέσει να περπατήσει ο ασθενής, είναι να μπορέσει να φάει ο ασθενής. Ποιος είναι ο στόχος? Τι θέλουμε σαν συγγενείς ή σαν ασθενείς, τι θέλω? Είναι εφικτός αυτός ο στόχος? Δηλαδή, εγώ μπορεί να θέλω να ζήσω 10 χρόνια. Μπορώ να το πετύχω αυτό? Και αν μπορώ να το πετύχω, τι ποσοστό επιτυχίας, πιθανότητα να το πετύχω αυτό υπάρχει? Ποιο το αποτέλεσμα και ποιο το όφελος σε χρόνο και ποιότητα ζωής? Δηλαδή, θα μου πει κάποιος ότι αν σε χειρουργείο θα ζήσει 6 μήνες παραπάνω, εκ των οποίων οι 3 θα είναι ποιοτικοί κατά μέσο όρο, ώστε να έχω κι εγώ, σαν οικογένεια, σαν ασθενή στο μυαλό μου, τι θα κερδίσω και πόσο πιθανό είναι να το κερδίσω. Αν κάποιος μου πει ότι έχω 1% πιθανότητα να ζήσει 10 χρόνια ή 1% πιθανότητα να ζήσει 2 μήνες, προφανώς θα το αξιολογήσω διαφορετικά. Εμείς θέλουμε μεγαλύτερη πιθανότητα επιτυχίας, δηλαδή να είναι εφικτός ο στόχος, να έχει μια σημαντική πιθανότητα επιτυχίας, να είναι σημαντική η πιθανότητα επιτυχίας ή το αποτέλεσμα να είναι σημαντικό. Δηλαδή, αν εμείς έχουμε 5% πιθανότητα να κερδίσουμε 20 χρόνια ζωής, είναι σημαντικό. Αν εμείς έχουμε 20% πιθανότητα να κερδίσουμε 10 μέρες ζωής, δεν είναι τόσο σημαντικό. Πρέπει λοιπόν να ζυγίζουμε πολύ προσεκτικά ποια είναι η πιθανότητα επιτυχίας, ποιο το όφελος και ποιος ο χρόνος και η ποιότητα ζωής που θα κερδίσουμε. Και φυσικά πάντα παίζει ρόλο η γνώμη του ασθενή. Είχα πολλές φορές ασθενείς οι οποίοι δεν θέλαν με τίποτα να βρεθούν σε θετική κατάσταση.
Σε ένα τέτοιο ασθενή δεν θα προχωρήσει σε καμία παρέμβαση αν θεωρείς ότι αυτή η παρέμβαση αυξάνει την πιθανότητα να μείνει φυτό. Επίσης, είχα ασθενείς οι οποίοι ενδιαφέρονταν και οικογένειες που λέγανε: εγώ θέλω να ζήσει σε οποιαδήποτε κατάσταση και να είναι. Και να είναι μπορεί να μιλήσει, εγώ τον θέλω ζωντανό. Εκεί πέρα προφανώς γινόμαστε πιο επιθετικοί και θα κάνουμε χειρουργία και θα το κυνηγήσουμε παραπάνω. Έχει νόημα η χημειοθεραπεία. Η χημειοθεραπεία παραδοσιακά δεν έχει πολύ μεγάλο αποτέλεσμα όσον αφορά το κέρδος σε χρόνο ζωής. Πρέπει να είμαστε σίγουροι για τους στόχους της χημειοθεραπείας. Εάν κάνουμε χημειοθεραπεία για να ζήσουμε παραπάνω, συνήθως αυτός ο στόχος δεν μπορούμε να τον καταφέρουμε. Εάν κάνουμε χημειοθεραπεία για την ποιότητα ζωής, κάποιες φορές μπορούμε να το πετύχουμε αυτό, ειδικά αν μιλάμε για έναν ασθενή πολλές μεταστάσεις σε διάφορα όργανα, για να μπορέσουμε να τον κάνουμε να μπορεί να τρώει, να μπορεί να ζει φυσιολογικά. Φυσικά κοιτάμε πάντα την ποιότητα ζωής, τι ποιότητα θα μας δώσει η χημειοθεραπεία. Αν είναι να κάνουμε χημειοθεραπεία και να έχουμε μια πολύ κακή ποιότητα ζωής, δεν θα το κάνουμε. Κοιτάμε τη διάρκεια ζωής και φυσικά παίζει ρόλο η φύση του όγκου, τι όγκος είναι. Απαντά στη χημειοθεραπεία, δεν απαντά. Πόσο μεγάλος είναι πάρα πολύ μεγάλος, δεν έχει νόημα πολλές φορές. Και φυσικά πόσες μεταστάσεις έχει, γιατί αν έχει μεταστάσεις παντού και εγώ κάνω χημειοθεραπεία, το πιθανότερο είναι ότι δεν θα έχω τόσο καλή απάντηση. Και φυσικά η πρόγνωση. Αν ένα ασθενή είναι να ζήσει 10 μέρες και εγώ το κάνω χημειοθεραπεία για να ζήσει 12, δεν έχει τόσο νόημα. Αν ένα ασθενή πρέπει να ζήσει, είναι να ζήσει 20-30 χρόνια, του κάνω χημειοθεραπεία και ζήσει άλλα 5 χρόνια, προφανώς έχει πολύ μεγαλύτερο νόημα. Η ακτινοθεραπεία έχει νόημα. Η ακτινοθεραπεία έχει περισσότερο νόημα γιατί έχει περισσότερο αποτέλεσμα όσον αφορά την τελική επιβίωση. Για παράδειγμα, συνήθως ένα ασθενής που θα κάνει χημειοθεραπεία μπορεί να ζήσει 1-2 μήνες παραπάνω. Η ακτινοθεραπεία μπορεί να μας δώσει πολύ παραπάνω επιβίωση, 2-3 χρόνια ενδεχομένως, ανάλογα με τη φύση του όγκου. Ποιος είναι ο στόχος της ακτινοθεραπείας? Να ζήσω παραπάνω. Πρέπει να δούμε ότι αυτό είναι εφικτό με βάση το πού βρίσκεται ο όγκος, πόσες μεταστάσεις έχει και πόσο μεγάλος είναι. Είναι η ποιότητα ζωής. Πού θα κάνουμε ακτινοθεραπεία, με τι στόχο? Ας πούμε, μπορούμε να κάνουμε ακτινοθεραπεία σε νευρικές δομές για να μικρύνει ο όγκος και να μπορεί ο ασθενής να έχει μια κινητικότητα, το οποίο έχει 100% νόημα. Η ακτινοχειρουργική είναι σαν την ακτινοθεραπεία, αλλά είναι στοχευμένη. Δηλαδή, χρησιμοποιώ την ακτινοβολία σε ένα συγκεκριμένο σημείο, σαν να είναι χειρουργικό νηστέρι. Είναι σημαντική η ακτινοχειρουργική, ειδικά εάν η θέση της βλάβης είναι τέτοια που δεν σηκώνει χειρουργείο. Στον εγκέφαλο, σε κάποιες ιδιαίτερες θέσεις. Κοιτάμε και τι υπάρχει περιόθεν της βλάβης, γιατί παθαίνουν βλάβες και οι δομές που βρίσκονται δίπλα σε αυτό που θα χτυπήσουν σε πολύ μικρή απόσταση. Το μέγεθος της βλάβης παίζει ρόλο, γιατί οι μεγάλες βλάβες δεν απαντάνε τόσο καλά. Η επέκταση της βλάβης φυσικά παίζει ρόλο, γιατί αν επεκτείνεται σε διάφορα γειτονικά όργανα δεν είναι τόσο αποτελεσματική η ακτινοχειρουργική. Ο ρυθμός των μεταστάσεων και αν υπάρχουν μεγάλες βλάβες φυσικά παίζει ρόλο, γιατί η ακτινοχειρουργική έχει όλο και χαμηλότερη αποτελεσματικότητα όσο πιο μεγάλες είναι οι βλάβες. Έχει νόημα ο συνδυασμός? Φυσικά και έχει νόημα, άλλωστε αυτό είναι και η κορονίδα της ογκολογίας. Το κλασικό σχήμα είναι χειρουργείο, χημειοθεραπεία, ακτινοθεραπεία. Κάποιες φορές και ακτινοχειρουργική αντί για χειρουργείο, και κάποιες φορές ακτινοχειρουργική μετά το χειρουργείο ή και πριν το χειρουργείο. Χημειοθεραπεία, ακτινοθεραπεία είναι ένα συχνό σχήμα, εφόσον δεν είναι εφικτό επιθυμητό το χειρουργείο, και ακτινοχειρουργική. Λιγότερο συχνά είναι να κάνουμε μόνο ακτινοχειρουργική χωρίς χειρουργείο με χημοακτινοθεραπεία. Το προτιμότερο είναι να κάνουμε εξατομικευμένα πράγματα, να βλέπουμε τι όγκο έχει ο καθένας, πού βρίσκεται, τι μας δείχνει η βιοψία, εάν έχει γίνει, αν είμαστε σίγουροι για τη διάγνωση, λαμβάνουμε υπόψη τη φύση του όγκου και συνδυάζουμε χειρουργία, ακτινοθεραπεία, ακτινοχειρουργική, χημειοθεραπεία ανάλογα. Τελικά, άρα, τι θα πρέπει να κάνω? Εκτιμάμε πολύ προσεκτικά τους στόχους μας, αποφασίζουμε τι θέλουμε. Θέλουμε διάρκεια ζωής, ποιότητα ζωής, θέλουμε και τα δύο υποχρεωτικά. Είναι οι στόχοι μας εφικτοί? Δηλαδή, αν εγώ θέλω και διάρκεια ζωής και ποιότητα ζωής και αυτό δεν είναι εφικτό, τι είναι εφικτό? Είναι εφικτό να φτιάξω την ποιότητα ζωής? Είναι εφικτό να φτιάξω τη διάρκεια ζωής? Είμαστε ικανοποιημένοι με κάποιο από τους εφικτούς στόχους? Γιατί αν δεν είμαστε με κανένα, δεν θα κάνουμε τίποτα. Αν όμως εμείς είμαστε ικανοποιημένοι με το χειρουργείο, συνακτινοθεραπεία, χημειοθεραπεία που θα μας κάνει να ζήσουμε 1-2 χρόνια σε πολύ μέτρια κατάσταση και είναι η οικογένεια ικανοποιημένη με αυτό, θα προχωρήσουμε σε αυτό. Εάν δεν είμαστε ικανοποιημένοι με αυτό και δεν θέλουμε καθόλου, φυτική κατάσταση του ασθενούς, δηλαδή θέλουμε ο ασθενής να επικοινωνεί κτλ., τότε μπορεί να είμαστε λιγότερο επιθετικοί να κάνουμε κάτι άλλο, όπως ακτινοθειρουργική, ακτινοθεραπεία, για να δώσουμε παραπάνω ποιότητα ζωής. Άρα, συνεκτιμούμε τη φύση του όγκου, την επέκταση, τις μεταστάσεις, τις επιλογές και το πιθανό αποτέλεσμα. Και η τελική απόφαση φυσικά λαμβάνεται με τη συμβουλή και τη γνώμη του ασθενή, τη συμβουλή της οικογένειας και μέσω ογκολογικού συμβουλίου. Γίνεται πάντα ογκολογικό συμβούλιο με όλες τις ειδικότητες
Οι ειδικότητες που λαμβάνουν μέρος είναι οι ειδικότητες που έχουν σχέση με τα όργανα στα οποία βρίσκεται ο όγκος, που μπορεί να είναι 3-4 διαφορετικές ειδικότητες. Γίνεται ένα συμβούλιο, βγαίνει ένα αποτέλεσμα και προχωράμε. Να δούμε λίγο τη βιβλιογραφία, η οποία γενικότερα μας λέει πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Εδώ, ας πούμε, μιλάμε φυσικά για βλάβες εγκεφάλου, μιλάμε για τη χειρουργική και την ακτινοχειρουργική σε σχέση, βάζοντας και ακτινοβολία όλου του εγκεφάλου, ή απλή ακτινοχειρουργική για τις μεταστάσεις του εγκεφάλου. Είναι σημαντικές οι μεταστάσεις του εγκεφάλου, γιατί κάποιες φορές λένε ότι δεν χρειάζεται να χειρουργούνται οι μεταστάσεις του εγκεφάλου και μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε με έναν μη χειρουργικό τρόπο. Και η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε αρκετά δεδομένα για να βγάλουμε ένα αποτέλεσμα. Είναι πολύ χαμηλή η ποιότητα των δεδομένων και, εν πάση περιπτώσει, έχουμε κάποιο αποτέλεσμα, αλλά όχι αρκετές αποδείξεις για να μας λένε ότι όντως βοηθάει η ακτινοχειρουργική, ούτε και η ίδια η χειρουργική. Και το πρόβλημα με τις μεταστάσεις εγκεφάλου είναι ότι συνήθως έχει τόσο κακή πρόγνωση ο ασθενής, που υπάρχει λίγο ένα θέμα όσον αφορά το αν τον βοηθάμε. Και ειδικά όταν κάνουμε ολόκληρη ακτινοβόληση στο εγκεφάλου, εδώ μας λέει ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα στην λειτουργία του εγκεφάλου και στη γνωσιακή λειτουργία του ανθρώπου, το οποίο είναι ένα μεγάλο θέμα όταν δοκιμάζουμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Άρα θέλει πολύ μεγάλη προσοχή στην επιλογή των ασθενών. Εδώ μας λέει για την ποιότητα ζωής. Όταν κάνουμε χειρουργία μεταστάσεων, το αποτέλεσμα είναι ότι έχουμε μεγάλη βελτίωση της ποιότητας ζωής. Όταν μπορεί να αφαιρεθεί μια μετάσταση στη σπονδυλική στήλη συγκεκριμένα, είναι πολύ σημαντικό να αφαιρείται, γιατί έχουμε πάρα πολύ μεγάλο όφελος όσον αφορά την επιβίωση. Η ακτινοθεραπεία λοιπόν και η ακτινοχειρουργική για μεταστατική βλάβη της σπονδυλικής στήλης. Εδώ δεν λέμε για χειρουργείο, λέμε να κάνουμε ακτινοθεραπεία για ακτινοχειρουργική. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Είδαμε ότι στον εγκέφαλο δεν είναι τόσο καλά τα πράγματα και εδώ μας λένε ότι η κλασική ακτινοθεραπεία είναι αρκετά καλή για να ελέγξουμε μια μετάσταση στη σπονδυλική στήλη και φυσικά θα πρέπει να τη σκεφτούμε όταν δεν μπορούμε να χειρουργήσουμε. Βέβαια τα αποτελέσματα είναι αρκετά χειρότερα από το να κάνουμε χειρουργείο. Εδώ μιλάμε για το χειρουργείο και τη στερεοτακτική ακτινοθεραπεία για ανθρώπους που έχουν μεμνήρες μεταστάσεις εγκεφάλου και λέει τι είναι καλύτερο, ας πούμε, η χειρουργείο ή η στερεοτακτική ακτινοθεραπεία. Δεν υπάρχουν αποδείξεις για να μας πει κάποιος με σιγουριά τι από όλα είναι το καλύτερο. Εν πάση περιπτώσει πρέπει να γίνεται εξατομικευμένη πάντα επιλογή. Και εδώ λέει για την αποσυμπίεση, για τις μεταστάσεις που υπάρχουν στη σπονδυλική στήλη. Είναι μια επιλογή που πολύ συχνά γίνεται όταν δεν μπορεί να αφαιρεθεί και, εν πάση περιπτώσει, αυτό που μας λέει είναι ότι δεν έχουμε αρκετά δεδομένα, υπάρχουν αρκετά ελλείμματα στην βιβλιογραφία για αυτό το πράγμα και δεν είμαστε απόλυτα σίγουροι αν η απλή αποσυμπίεση χωρίς να βγάλει τον όγκο έχει όφελος. Άρα συμπεραίνουμε ότι η αντιμετώπιση προχωρημένων όγκων είναι πολύ πολύπλοκη, πρέπει να συνεργάζονται πολλές ιατρικές ειδικότητες, στο ογκολογικό συμβούλιο, να το συζητάμε με τους συγγενείς. Η τελική απόφαση γίνεται πάντα με τον ασθενή, ανάλογα με τους στόχους, τις προσωπικές πεποιθήσεις, τη φιλοσοφία και την ηθική που έχει στο μυαλό του κάθε συγγενής, κάθε οικογένεια, κάθε ασθενής και γίνεται μια τελική εξατομικευμένη απόφαση για να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε για ένα τόσο πολύπλοκο και δύσκολο ζήτημα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.